Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Μιχλία Σαριδάκη και μαζί θα δούμε ειδήσεις από το neakrete.gr. Συγκλονιστική είναι η υπόθεση της νεαρής Μαρίζας, της φοιτήτριας η οποία απευθύνθηκε το 2011 στο Βενιζέλιο νοσοκομείο με έντονους πόνους, αλλά τελικά καθυλώθηκε σε αναπηρικό καροτσάκι. Γιατρός του νοσοκομείου κρίθηκε χθες ένοχος, καθώς φέρεται να επέδειξε αμέλεια, ενώ του επιβλήθηκε ποινή φυλάκισης 18 μηνών. Στον πάγο μπαίνουν οι εργασίες διαμόρφωσης παραλίας τύπου Πλάζ, τον κόλπο του Δερματά στο Ηράκλειο. Η αποκεντρωμένη διοίκηση διέταξε τη διακοπή των εργασιών λόγω καταγγελιών για αλλίωση του περιβάλλοντος και ζητάει διευκρινήσεις. Και όλοι οι δρόμοι οδηγούν την Κυριακή στο Ρεθεμιώτικο Καρναβάλι για ξέφρενο κέφι και ξεφάντωμα. Πανέτοιμοι είναι 15.000 καρναβαλιστές, ενώ παρουσιαστές της παρέλασης η Ιωάννα Μαλέσκου και ο Νίκος Αναδιώτης. Η μεγάλη παρέλαση θα μεταδοθεί ζωντανά από την Crete TV και από το neakrete.gr. Για ειδήσεις από την Crete, την Ελλάδα και τον κόσμο, μπείτε στο neakrete.gr και ακολουθήστε μας στα social media. neakrete.gr. Η ενημέρωση στα χέρια σου.